Να αποσαφηνίσουμε μερικά πράγματα όσον αφορά την έννοια της ολοκλήρωσης. Σημειολογικά, πρακτικά αλλά και σε θεσμικό επίπεδο η έννοια της ολοκλήρωσης μπορεί να προσδιοριστεί στο πολιτικό και στο οικονομικό πεδίο. Στο οικονομικό πεδίο μπορεί να έχουμε μια σταδιακή, για παράδειγμα, συσσωμάτωση των οικονομιών των κρατών, κάτι το οποίο έχει συμβεί εν μέρει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η έννοια της ολοκλήρωσης, υπό αυτή την έννοια, αναφέρεται στην κρατική κυριαρχία, και όταν λέμε κρατική κυριαρχία αναφερόμαστε στα προνόμια που έχουν τα εθνικά κράτη, τα κράτη-μέλη στην περίπτωσή μας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που αποτελούν τις συνιστώσεις πολιτείες αυτού του μοντέλου διακυβέρνησης. Επίσης αναφέρεται και στην αυτόνομη δράση τους, ή μάλλον σε ποιο βαθμό είναι αυτόνομη πλέον η δράση τους στο διεθνές πεδίο. Σε μια διαδικασία ολοκλήρωσης μπορεί να έχουμε ενοποίηση κρατών, μπορεί να έχουμε μεταβολές όσον αφορά το ρόλο των εθνικών κρατών, αφού δημιουργούνται νέες εξουσιαστικές δομές, νέα κέντρα εξουσίας, η διαχείριση ζητημάτων. Η έννοια της ολοκλήρωσης υπό μία έννοια αφορά τη βιωσιμότητα του εθνικού κράτους, και εδώ έχουμε μια πολύ μεγάλη γκάμα αναλύσεων που αφορούν το ζήτημα αυτό. Επιπλέον υπό μία έννοια η έννοια της ολοκλήρωσης αναφέρεται σε αυτό το πλέγμα συνεργασίας ή σύγκρουσης μεταξύ κρατών. Θα μπορούσε μέσα από μια διαδικασία ολοκλήρωσης να δημιουργηθεί μια νέα οντότητα, ένα νέο κράτος. Επίσης έχει υπάρξει και μια πρόταση με βάση την οποία ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία ολοκλήρωσης θα μπορούσε να δημιουργηθεί ένα μεταεθνικό πολιτικό σύστημα. Τώρα πιο συγκεκριμένα, η διαδικασία ενοποίησης καθορίστηκε ως μια διαδικασία μέσα από την οποία θέτουμε βραχυπρόθεσμους ή και μεσοπρόθεσμους στόχους με απότερο σκοπό να δημιουργηθεί στα πλαίσια ενός συγκεκριμένου γεωγραφικού χώρου, βλέπετε για παράδειγμα εδώ Ευρώπη, η αίσθηση κοινότητας, να δημιουργηθούν κοινοί θεσμοί αλλά και ευρύτερες πρακτικές, οι οποίες θα είναι αρκετά ισχυρές και διαδεδομένες ώστε να εξασφαλίσουν μακροπρόθεσμα την υλοποίηση προσδοκιών για ειρηνικές αλλαγές μεταξύ των λαών. Εδώ δίνουμε έμφαση στον όρο ειρηνικές, καθώς η Ευρώπη αποτελεί ένα πεδίο αντιπαράθεσης, συγκρούσεων, σύγκρουσης εθνικών συμφερόντων επιμακρών. Τώρα, σε πεδίο συγκριτικών εθνικών πολιτικών, η ολοκλήρωση μπορεί να οριστεί ως η προσπάθεια δημιουργίας μιας αφοσίωσης προς μια γεωγραφική ζώνη, βλέπε Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα, η οποία να υπερκαλύπτει ή να εξουδετερώνει την επιμέρους δέσμευση και αφοσίωση έναντι μιας μερικότερης οντότητας, δηλαδή το πέρασμα από το εθνικό σε ένα πολύ πιο διευρυμένο πλαίσιο. Τώρα, όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση, πολιτική ολοκλήρωση, και σας δίνω έναν από τους τυπικούς, παραδοσιακούς και διαχρονικούς ορισμούς που χρησιμοποιούμε, πολιτική ολοκλήρωση λοιπόν μπορεί να οριστεί γενικά μια διαδικασία κατά την οποία πολιτικοί δρόντες που προέρχονται από διακριτά εθνικά περιβάλλοντα πείθονται να μεταθέσουν την αφοσίωσή τους, τις προσδοκίες τους και τις πολιτικές δραστηριότητες τους, παύλα δράση τους, προς ένα νέο κέντρο του οποίου οι θεσμοί διαθέτουν ή απαιτούν εξουσίες δικαιοδοτικού χαρακτήρα έναντι των προϋπαρχόντων εθνικών κρατών. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν η ενοποιητική διαδικασία αντιμετωπίζεται και προσεγγίζεται είτε μία ως θεσμικού χαρακτήρα διαδικασία είτε ως ένα μέσο. Αυτό που ουσιαστικά είχε υποτιμηθεί όλες αυτές τις δεκαετίες ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, μιλάμε τώρα για μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο, είναι η ανάγκη να προωθηθεί ουσιαστικά μια ιδεολογία
με σαφή στρατηγικό προσανατολισμό, στα πλαίσια της οποίας θα θεμελιωθεί και ενισχυθεί ιδεολογικά η ενοποιητική διαδικασία. Πώς δηλαδή θα πείσουμε και ένα ευρύτερο κοινό, τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για τους θετικούς στόχους που θέτει αυτή η διαδικασία. Και το λέω αυτό γιατί η διαδικασία ολοκλήρωσης αποτέλεσε διαχρονικά κάτι το οποίο ξεκίνησε στην κορυφή της πυραμίδας, δηλαδή σε επίπεδο ελίτ, και σήμερα είναι κατανοητό ότι πάρα πολλοί στην Ευρώπη θεωρούν ότι αυτή η διαδικασία έχει παραμείνει στην κορυφή και δεν έχει γίνει κάποια μορφής διάχυση προς τη βάση, ώστε να γίνει κτήμα και των υπολείπων, οι οποίοι θα μπορέσουν να κατανοήσουν το πώς προσεγγίζεται αυτή η διαδικασία. Όπως έχει επισημανθεί, η διαφορά ανάμεσα στις χώρες, τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ας δούμε ένα παράδειγμα αυτό της εξωτερικής πολιτικής, συχνά έχει μία αφετηρία που δημιουργεί πρόβλημα. Δηλαδή έχει ως αφετηρία διαφορετικές και ανταγωνιστικές ιδεολογικές προσεγγίσεις των εθνικών κυβερνήσεων. Αυτό είναι ένα γεγονός το οποίο αναγνωρίζουν πολλοί αναλυτές και διευρύνει το πεδίο απόκλησης μεταξύ των Ευρωπαίων εταίρων. Υπήρχαν πάντα διαφορές εντός και της ΕΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά υπήρχαν οι θεσμικοί τρόποι ώστε να αποσβεστούν αυτές οι διαφορές και να επιτευχθεί ένας κοινός παρανομαστής. Για πολλά χρόνια χρησιμοποιούσαμε τον όρο ελάχιστος κοινός παρανομαστής, προκειμένου να μπορέσουν να συντονίσουν τις πολιτικές τους. Με τη διαδικασία ολοκλήρωσης, αυτό το οποίο καλούμαστε να βρούμε, καλούμαστε να πετύχουμε, είναι να μπορέσουμε να θέσουμε συγκεκριμένους στόχους. Παράδειγμα, μιλήσαμε για τον λειτουργισμό, για τον οποίο θα συνεχίσουμε να αναφέρουμε κάποια πράγματα, ο οποίος προσδιορίσε αυτή τη διαδικασία ως ένα διευρυμένο πλαίσιο συνεργασίας ανάμεσα σε κυρίαρχα κράτη. Αυτή η συνεργασία, έλεγαν οι λειτουργιστές, θα αποδειχθεί επωφελής για όλες τις πλευρές, όλες τις εμπλεκόμενες πλευρές, αν επικεντρωθεί σε συγκεκριμένους τομείς. Αυτοί οι τομείς μπορεί να είναι αυτό που λέγανε οι λειτουργιστές και αναφέρεται στη διεθνή βιβλιογραφία ως activities, functions, λειτουργίες, συνεργασίες σε συγκεκριμένα πεδία που αποτελούσαν μέχρι τότε αποκλειστική δικαιοδοσία των κρατών. Με αυτόν τον τρόπο οι λειτουργιστές θεωρούσαν ότι θα αποδυναμώσουν τα εθνικά κράτη, θα μεταφέρουν αρμοδιότητες σε κάποιους διεθνείς θεσμούς και σταδιακά θα δημιουργήσουν τις συνθήκες ειρηνικής συνύπαρξης των κρατών, ώστε να αποφευχθεί η σύγκρουση και ο πόλεμος. Οι λειτουργιστές πάλι θεωρούσαν ότι η συνεργασία, αυτή η μορφή συνεργασία, θα δημιουργήσει συνθήκες είτε καλύτερης, είτε βέλτιστης, είτε κάποια άλλη συνολικής αντιμετώπισης προβλημάτων σε ένα πολύ διευρυμένο πεδίο. Για τους ίδιους, η μορφή που θα λάβει ο παραπάνω τρόπος, αυτός που αναφέραμε, συνεργασίας, θα πρέπει να καθοριστεί από τη φύση του θεσμού που δημιουργείται. Η συνεργασία, όπως έλεγαν και οι ίδιοι οι προτεργάτες, εν πάση περιπτώσει, του λειτουργισμού, η συνεργασία σε συγκεκριμένους τομείς, παιδεία, έχει αποκαλεστεί ειρήνη σε δόσεις. Αυτό που λέγανε peace in parts. Είναι δηλαδή μια προσέγγιση σταδιακή, gradualist approach, την αναφέρει η διεθνή βιβλιογραφία. Περιγράφει λοιπόν μια διαδικασία η οποία λαμβάνει χώρα σε μικρά στάδια. Έχει σημασία λοιπόν το να πετύχουμε στο ένα στάδιο και από εκεί και πέρα σιγά σιγά να γίνει το φαινόμενο της διάχυσης, εκχύλησης και να περάσουμε και σε άλλα στάδια. Όλα αυτά τα στάδια ολοκλήρωση θα δημιουργήσουν ένα πλέγμα το οποίο θα δέσει τα κράτη μεταξύ τους, θα δημιουργήσει τέτοιο βαθμό συνεργασίας αλλά και τέτοιο βαθμό μεταβίβασης αρμοδιοτήτων που δεν θα είναι
εφικτό για τα κράτη να διεξαγάγουν έναν πόλεμο.